Τρία πράγματα που μου τις πάνε στο γυμναστήριο. Νούμερο 1. Θέλω να κάνω γράμμωση. Δεν υπάρχει πρόγραμμα γράμμωση. Υπάρχει πρόγραμμα μυϊκής ανάπτυξης και διαχείρισης λίπους. Χτίζεις μυς, μειώνεις συστηματικά το λίπος σου και τότε ως διαμαγείας υπάρχει γράμμωση. Δηλαδή φαίνονται οι μύες σου. Η γράμμωση είναι το αποτέλεσμα, δεν είναι η μέθοδος. Νούμερο 2. Δεν θέλω να κάνω κάρντιο. Χωρίς δυνατό καρδιορρευτικό σύστημα ποτέ δεν θα έχουμε υψηλή απόδοση. Η καρδιά είναι ο κινητήρας. Όσο πιο αποτελεσματικά στέλνεις αίμα και οξυγόνο στους μύες, τόσο μεγαλύτερη ένταση μπορείς να αντέξεις. Τόσο περισσότερα κιλά μπορείς να σηκώσεις, τόσο περισσότερο μπορείς να εξελιχθείς. Νούμερο 3. Αν οι γυναίκες σηκώνουν βάρη, θα γίνουν σαν άντρες. Όχι, ορμονικά αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Τα βάρη αυξάνουν τη μυϊκή μάζα, την οστική πυκνότητα και το μεταβολικό ρυθμό. Περισσότεροι μύες σημαίνει περισσότερες θερμίδες καύσης σε κατάσταση ηρεμίας. Και επειδή 1 κιλό λίπος μοιάζει κάπως έτσι, ενώ 1 κιλό μύες μοιάζει κάπως έτσι, το σώμα μας μοιάζει πιο ογκώδες με το λίπος και όχι με τους μύες. Τα βάρη δεν ανδροποιούν, δυναμώνουν. Εσύ ποιο από τα τρία έχεις πει? Γράψτε μας στα σχόλια.